Μάλιστα. Και είναι αυτό το φως, το γνωστό, που θα ακούσουμε και τις μαρτυρίες των τηλεθεατριών μας που είναι σήμερα εδώ κοντά μας, που μας λένε ότι δεν καίει, έτσι, στην αρχή σε του. πρώτη φάση. Μάλιστα. Άρα είναι να κάνω μια μικρή παρέμβαση. Φαινόμενο. Θα κάνετε όλοι. Απλά δεν θέλω να εξαντληθεί ο χρόνος έτσι πολύ, γιατί θέλω να δώσω το λόγο στις κυρίες. Πέστε, κύριε Καλόπουλε, και να ακούσουμε. Σε σύνδεση που είχαμε το Πατριαρχείο Ιερουσαλήμ, ρώτησα εγώ προσωπικώς τον εκπρόσωπό τους και το έχω μαγνητοσκοπημένο. Ενθαρρύνεται ανθρώπους, σύμφωνα με τη φήμη της Ακαΐας που υπάρχει, να τοποθετούν το Άγιο Φως άμα τη αφή του κάτω από τα γένια, το δέρμα και τα ρούχα τους. Μάλιστα. Η απάντηση ήταν ξερά όχι. Αφήστε το εκεί. Και απάντησαν 2 φορές με όχι. Κύριε Λιακόπουλε, μια άλλη, έτσι, θέλω μια απάντηση ξεκάθαρη. Θα σας δώσω το λόγο, κύριε Κυριακού. Έχετε εσείς βιώσει θεραπευτική ιδιότητα από αυτό που μένει από το Άγιο Φως, από το κερί? Από το λάδι το οποίο έχει το καντήλι, το οποίο επί ένα ολόκληρο έτος διατηρεί αυτό το φως όταν μεταφέρεται από τα Ιεροσόλυμα. Μπορείτε να μας πείτε περισσότερα πάνω σε τι ήταν εξάνθημα, ας πούμε, που το χρησιμοποίησατε? Ναι, ήταν ένα εξάνθημα και το οποίο με την επάλυψη κυριολεκτικά εξαφανίστηκε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Το λάδι και από μόνο του είναι θεραπευτικό. Κύριος Κυριακού, παρακαλώ και να δώσουμε το λόγο. Ήθελα να θέσω μια έσταση σε αυτά που λέει ο κύριος Λιακόπουλος. Όσον αφορά το φως του Αγίου Πνεύματος. Το φως του Αγίου Πνεύματος είναι άχτιστο. Εδώ έχουμε έναν υλικό φως. Πραγματικά υλικό φως. Το οποίο καίει. Απόδειξε ότι καίει τη λαμπάδα. Δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω πώς το άχτιστο φως του Αγίου Πνεύματος γίνεται με αυτόν τον τρόπο χτιστών. Λένε οι Άγιοι Πατέρες. Μπαίνει ένα θεολογικό πρόβλημα το οποίο θέλει συζήτηση. Δεν λέω ότι δεν παραγράφω αυτά που λέει ο κύριος Λιακόπουλος, αλλά θέλει εξέταση θεολογική. Δεν είναι έτσι απλό το θέμα. Λοιπόν, εγώ λέω να περάσουμε να δούμε και τις απόψεις. Είναι η Χριστίνα η Χριστού που θα μας μιλήσει πρώτη. Αφροδίτη Ιωάννου. Να σας ακούσουμε. Στο μικρόφωνο, το μικρόφωνο κοντά. Εγώ θα απευθυνθώ προς τον Κύριο. Πιο κοντά, κυρία Ιωάννου μου. Το μικρόφωνο. Πολύ κοντά. Ναι. Εγώ σκέφτομαι και λέω, αφού αμφισβητείτε για το Άγιο Φως, μήπως αμφισβητείτε και για τη βάφτιση? Γενικώς οποιοδήποτε θαύμα Παλαιάς και Καινής Διαθήκης σήμερα αμφισβητείται. Όχι. Εγώ είμαι μια γυναίκα την οποία έζησα στο Άγιο Φως, το πήρα στα χέρια μου, το έβαλα στα ρούχα μου επάνω και δεν με έκαψε. Και είδα τον πιο τρόπο κοντά, που κυρία βγήκε. Ιωάννου, κοντά. Έχουμε δει ακριβώς τι κάνουν και το έχω επαναλάβει και εγώ ίδιος σε εκπομπή στην Αθήνα. Πέρασα το χέρι μου άπειρες φορές πάνω από το φως, γιατί 33 κεριά βγάζουν ένα ισχυρό φως το οποίο πάλεται. Εάν πηγαίνω φέρνεις και το χέρι σου, σαφώς μπορεί να το κάνεις πάρα πολλή ώρα χωρίς να καείς. Και έχουμε και στο διαδίκτυο ανθρώπους οι οποίοι τοποθετούν με τον ίδιο τρόπο μία δεσμίδα από λαμπάδες στο πρόσωπό τους, στα χέρια τους και οπουδήποτε και δεν καίγονται. Γιατί η επαφή είναι στιγμιαία και μετακινείται η αιστεία φωτός. Δεν έχουμε όμως ένα βίντεο όπου έναν θρησκευόμενο να πάρει τη λαμπάδα των 33 κεριών που δεν καίει και να την βάλει κάτω από τα γένια του για 5-10 δευτερόλεπτα. Εγώ δεν πιστεύω ότι μπορεί να ανάψεις μια κοινή λαμπάδα και να μην καίει. Ένα λεπτό. Ολοκληρώστε, κυρία Ιωάννου. Ένα λεπτό, κύριε Λιακόπουλε. Εγώ διάβασα ένα βιβλίο από κάποιο γέροντα, ο οποίος επήγαινε 6 χρονών λόγω φτώχειας στο μεγάλο ναό και υπηρετούσε. Οπότε όταν έγινε 60 χρονών λέει, εγώ θέλω να δω πώς βγαίνει το Άγιο Φως. Και ανέβηκε πάνω από το Άγιο Κουβούκλιο. Όταν είδε όμως το φως, πώς κατέβηκε, πώς βγήκε, που την τρομάρα του έπεσε μέσα και ζήτησε συγγνώμη γιατί ένιωσα κάποια φορά λαλή την περιέργεια πως δεν είναι ειλικρινής η κουβέντα ότι βγαίνει το Άγιο Φως. Να ακούσουμε και τον κύριο Λιακόπουλο, παρακαλώ. Ναι, κύριε Λιακόπουλε. Λέω στον κύριο Καλόπουλο πώς εξηγεί στη Βόρεια Ελλάδα που βρίσκεται το φαινόμενο της πυροβασίας, το οποίο είναι πολύ εκτεταμένο και έχει σχέση. Μου δίνει μια πολύ καλή αφορμή να σας πω ένα περιστατικό. Πήγαμε για να συμπαρασταθούμε εκεί στους ανθρώπους αυτούς που έχουν ένα αρχαίο έθνο. Να πούμε ότι είναι αυτοί που περπατούν σε ένα Αναστενάριες. Ακούστε τι έγινε όσο πιο σύντομα μπορώ. Ήμασταν 4-5 άτομα από την ομάδα σκεπτικιστών, οι οποίοι είναι και λίγο ρυψοκίνδυνοι από ό,τι αποδεικνύεται.
Πήγαμε, μας φιλοξένησαν, μας κέρασαν καφέ, είδαμε όλη τη διαδικασία πώς στείνουνε και από αυτού πρέπει να αξίζει να σας πω ότι στήσανε ένα τόσο παχύ στρώμα αργυλόχωμα, όχι αργυλόχωμα, χώμα χυτηρίου, το οποίο φέρανε επί τούτου. Μετά έκαψαν συγκεκριμένο τύπο ξύλου και τα άπλωσαν σε μια τόσο μεγάλη στρώση. Και ξαφνικά ένας από εμάς που είχε ρωτήσει προηγουμένως, αν κάποιος δεν καεί, λέει, δεν υπάρχει περίπτωση να καεί. Αν δεν καεί, ρωτάει, δικός μας. Τότε λέει είναι δικός μας και δεν το ξέρει. Ξαφνικά αυτός το θεώρησε πρόσκληση. Και έχουμε περιστατικό αστυνομικά βεβαιωμένο. Πετάγεται ξαφνικά, χωρίς να το ξέρει κανένας, στην πυρά και πηγαίνει μία φορά, τον βλέπουμε. Δεύτερη φορά. Τρίτη φορά και οι πυροβάτες φωνάζουν: πιάστε τον, κάψτε τον. Και τον πιάνουν δύο εύσωμοι, τον πηγαίνουν στην άκρη όπου είχαν μαζέψει τα λίγα κάρβουνα που ακόμα έκυγαν, του κάνουν πυροστασία, τον ξενύχιαζαν κυριολεκτικά και με το ζόρι τον αρπάξαμε εμείς και η αστυνομία από τα χέρια τους. Πήγαμε στο νοσοκομείο και έχουμε το εξής φαινόμενο. Να έχουμε μόνο το μισό πέλμα από τα δύο καμένο, εκείνο που του κάναν πυροστασία. Στην ερώτηση που έκανα το συγκεκριμένο φίλο, γιατί είναι δικός μου φίλος, λέει ούτε καυτή άμμος. Εξήγηση. Η συγκεκριμένη μέθοδος με την οποία στρώνουν το συγκεκριμένο χώμα, τη συγκεκριμένη στρώση από κάρβουνο, το συγκεκριμένο ξύλο, το οποίο δεν αφήνει ισχυρή καύτα, ακούστε με λίγο. Ναι. Όταν το πόδι πατήσει, βυθίζει το κάρβουνο μέσα στο συγκεκριμένο υπόστρωμα από το αργυλόχωμα και έτσι το επόμενο βήμα δεν μοιάζει με το προηγούμενο και άνθρωπος δικός μας που το έζησε, βεβαιωμένα, λέει ούτε καυτή άμμος. Κύριε Καλόπουλε, θέλω να εξαντλήσουμε λίγο το θέμα. Έδωσα μία απάντηση. Ναι, αλλά μακρηγορούμε. Θέλω λίγο τα κεριά να εμβάψουμε. Να μην αφήσουμε τα κεριά, να δούμε το φαινόμενο εδώ στο. Δεν θα προλάβουμε να ανάψουν και θα μείνουν εκτός εκπομπής τα κεριά. Θέλετε να αρχίσετε τώρα την διαδικασία. Κυρία Χαλιού, δεν μπορούμε να μιλάμε όλοι μαζί. Με δυσκολεύετε. Σας έχω παρακαλέσει ότι θα σας δώσω το λόγο. Μην με φέρνετε σε δύσκολη θέση. Αργότερα θα εξηγήσω τι συγκεκριμένο υλικό είναι αυτό. Γιατί αφήσατε τόσο μακριά τα... Αυτά είναι τα κεριά μας. Ναι, αλλά είπαμε να τα κόψετε λίγο. Να φέρουμε ψαλίδι. Τώρα είναι αργά. Έχει σημασία. Βλέπετε κρεμάνε και δεν θα... Καλά, όλοι εκείνοι οι πιστοί που κρατάνε και κεριά τα εμβάπτουν προηγουμένως. Τώρα, αν θέλετε λεπτομέρειες, αφήστε με να κάνω αυτό που κάνω. Όχι, όλες εκείνες οι χιλιάδες κάνουν. Δεν πρόκειται για χιλιάδες. Πρόκειται για λίγες αυταναφλέξεις και τίποτα περισσότερο. Εγώ θέλω να ρωτήσω και την κυρία Θεολόγου. Κυρία Θεολόγου, παρακαλώ, εσείς όταν πήγατε εκεί, είχατε κεριά που αγοράσατε από εκεί? Όχι, ήταν κεριά τα οποία, γιατί τυχάνει να είμαι και μελισσοκόμος, δικό μου κέρι. Μάλιστα. Αυθεντικό. Άναψε η δική σας λαμπάδα, κυρία? Η δική μου λαμπάδα, ναι. Και όχι μόνο, κύριε Καλόπουλε, παρακαλώ. Ναι. Σας έχουμε ακούσει πάρα πολύ καλά, αλλά μας έχετε στεναχωρήσει. Λυπάμαι, κάποιος πρέπει να κάνει και αυτή τη δύσκολη δουλειά. Ένα πράγμα σας λέω. Ο Κύριος να οδηγήσει τα βήματα σας. Αφήστε τις ευχές, δεν εκεί στους Αγίους Τόπους και τότε η ψυχή σας πιστεύω ότι θα γίνει πιο ανοιχτή. Ναι, να τα πείτε στους πιστούς. Εγώ έχω πάει 90 φορές στους Αγίους Τόπους. Είναι μια πρόκληση, καλή πρόκληση. Όπως πήγατε στα Αναστενάρια. Πέρσι παραλίγο να πω. Δεν έχω παραλίγο. Δεν είχα διαβατήριο. Διαφορετικά ολόκληρο συνεργείο θα πηγαίνω. Όταν πάτε εκεί, ίσως. Η καρδιά σας να γίνει πιο... Να ρωτήσω κάτι. Ναι, τώρα τι θα παρακολουθήσουμε? Να βλέπουμε τα κεριά όλη την ώρα. Λοιπόν, τι θα παρακολουθήσουμε τώρα? Σε ένα δεκάλεπτο περίπου, ναι, για να εξηγήσω. Ναι. Δεν με αφήσατε να εξηγήσω πώς έφτασε η έρευνα στο σημείο αυτό. Όχι. Θα με αφήσετε λίγο να σας ρωτώ. Θέλω να δω τι θα παρακολουθήσουμε εδώ στο στούτο και μετά, αφού ακούσουμε τις κυρίες που τις έχουμε τόση ώρα εδώ και δεν τους δώσαμε το λόγο, θα σας δώσω το λόγο. Παρακαλώ.